Σίγουρα κάπου πήρε το αυτί σου τον διαγωνισμό Visa. Εδώ θα μάθεις και γιατί ήταν τόσο επιτυχημένος. Το στοίχημά μας ήταν να πάμε τη Visa ακόμα πιο πέρα. Με ένα δυνατό insight. Κάθε οικογένεια έχει αποστολή να εξασφαλίσει το καλύτερο για τα μέλη της και η Visa να σε πάει όπου εσύ θέλεις. Βάλαμε δημιουργικότητα, έναν έξυπνο μηχανισμό με digital first στρατηγική και ένα μεγάλο κίνητρο. Λάθος. Πολλά μεγάλα κίνητρα. Δημιουργήσαμε έτσι μια 360 lead collection καμπάνια. Η προσέγγιση μας πλήρως ενορχιστρωμένη για να μεγιστοποιήσει το performance. Και το engagement εντυπωσιακό. Για να πας όπου θες, έχεις τη Visa. Για να πας όμως την καμπάνια σου όπου θες, τώρα ξέρεις.